Καλημέρα. Αυτό το σαρδόνιο μαύρο πρόβατο που κρύβω μέσα μου σήμερα θέλει να ασχοληθούμε με έναν μύθο και συγκεκριμένα με τον πιο διαδεδομένο και επικίνδυνο μύθο που υπάρχει στο χώρο της πνευματικής αναζήτησης, ότι ο διαλογισμός κάνει μόνο καλό. Ο διαλογισμός είναι ένα πνευματικό εργαλείο και όπως κάθε εργαλείο δεν είναι από μόνος του ούτε καλός ούτε κακός. Εξαρτάται από το πού, πότε και πώς εφαρμόζεται και κυρίως σε ποιον. Η συνειδητή χρήση του διαλογισμού προϋποθέτει καθοδήγηση, σταδιακή έκθεση σε αυτόν και επίγνωση από τον καθοδηγητή του ψυχικού κόσμου του ασκούμενου. Να τον πλασάρει κάποιος ως μαγικό χαπάκι ευτυχίας είναι σαν να δίνει LSD σε έναν απροετοίμαστο για να νιώσει καλύτερα. Και όπως είπε κάποτε ένας δάσκαλος του Ζεν, ο διαλογισμός δεν είναι για να νιώσεις καλά. Είναι για να δεις καθαρά και αυτό μπορεί να πονέσει πολύ. Ναι, ο διαλογισμός έχει τεκμηριωμένα ωφέλη, όπως ότι μειώνει το άγχος, βελτιώνει την προσοχή, ενισχύει τη συναισθηματική ρύθμιση. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ταιριάζει σε όλους, ούτε ότι είναι ακίνδυνος, γιατί δεν είναι. Αυτό το βίντεο λοιπόν είναι για σένα που κάνεις διαλογισμό, που σου είπαν να κάθεσαι στη σιωπή, να αναπνέεις συνειδητά, να παρατηρείς χωρίς να κρίνεις. Είναι για σένα που κάθεσαι με τα μάτια κλειστά και νομίζεις πως πλησιάζεις τον Θεό ή την ειρήνη ή τον εαυτό σου ή ό,τι σε βολεύει να λες. Ωραία όλα αυτά. Άλλωστε, τι θα μπορούσε να πάει στραβά όταν κάθεσαι απλά και αναπνέεις. Σε προειδοποίησε όμως κανένας για τις παρενέργειες, για εκείνες τις μικρές λεπτομέρειες που δεν λένε στα retreat, ούτε γράφουν στα βιβλία με τα ηλουστρασιόν εξώφυλλα. Είμαι σίγουρος πως κανείς δεν σου είπε ότι μπορεί να καταλήξεις με περισσότερα ψυχολογικά από όσα όταν ξεκίνησες. Να νιώθεις πως δεν υπάρχεις. Ότι το άδειασμα του νου μπορεί να οδηγήσει σε κρίσεις πανικού ή αγυπνία. Ότι θα ξυπνήσεις στις 3 τα χαράματα, καρφωμένος στο ταβάνι με ταχυπαλμίες. Ότι μπορεί να ανοίξει κάτι μέσα σου και να μην μπορείς να το ξανακλείσεις. Γιατί ξέρεις, η σιωπή δεν φέρνει μόνο γαλήνη, φέρνει και φωνές από το υπόγειο. Κανείς δεν σου είπε ότι ο διαλογισμός είναι επικίνδυνος αν έχεις τραύματα που μπορεί να κοιμούνται. Ότι μπορεί να αναβιώσεις τραύματα που έχεις σταμμένα από παιδί. Γιατί αυτά τα τραύματα πολλές φορές μπορεί να μην τα θεραπεύσει, να τα ξυπνήσει και αυτά θα βουλιάσουν. Δεν στα είπαν αυτά, έτσι. Σου μίλησαν για χαλάρωση, για εναρμόνιση, για ευγνωμοσύνη, για να γίνεις σε καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Πού πας, φίλε μου, χωρίς χάρτη? Ο διαλογισμός δεν είναι χαλάρωση, είναι ανασκαφή. Και εσύ σκάβεις μέσα σου χωρίς να ξέρεις τι έχει από κάτω. Και αν είσαι ήδη ψυχολογικά ευάλωτος, μπορεί να σε διαλύσει. Αν έχεις μια ταυτότητα που με τα βίας κρατιέται, μπορεί να στην κάνει κομμάτια. Και αν νομίζεις ότι όλα αυτά δεν αφορούν εσένα, είσαι ήδη θύμα, φίλε μου. Ο διαλογισμός δεν είναι για όλους και σίγουρα δεν είναι αθώος. Μπορεί να σου φέρει ειρήνη, αλλά πρώτα θα σου δείξει το χάος μέσα σου. Μπορεί να σε γιατρέψει, αλλά πρώτα θα ξεθάψει όσα τραύματα έθαψες. Και δεν είμαστε όλοι έτοιμοι για αυτό που θα βγει στην επιφάνεια. Σε μερικούς ανθρώπους φέρνει από προσωποποίηση ή ακόμα και πνευματικό ναρκισσισμό. Άλλοι κολλάνε σε μια υψηλή εμπειρία και χάνουν την επαφή με τη ζωή και άλλα πολλά. Αν κάνεις διαλογισμό, μπράβο σου. Αλλά μην είσαι αφελής. Θες να βουτήξεις? Εντάξει. Μάθε όμως πρώτα να κολυμπάς. Ή τουλάχιστον πριν βουτήξεις, ρώτα τι έχει ο βυθός. Στο βυθό του νου σου δεν έχει ούτε μαξιλαράκια ούτε λύτρωση. Έχει αλήθεια και η αλήθεια πολλές φορές καίει.